καλύτερο από μια κλωτσοπατινάδα. Είναι παράδοση, Vince, το σπορ που όλα τα παιδιά πρέπει να παίζουν. Σου κάτσε, τυχεράκια! Ή τουλάχιστον σχεδόν όλα. Δική μου! Οπότε του λέω στρίδα και τότε ο μπαμπάς μου χτύπησε τα δάχτυλα και είπε «Κύριε Σεφ, δώσε πόδι σε αυτό το βλάκα!» Αχ, TJ! Εγώ φταίω! Πω, δεν μπορώ να βλέπω! Την έπιασε ο Φάβας! Ο γιατρός είπε ότι έσπασα την κλίδα μου. Αν δεν κινούμε θα γιατρευτεί γρήγορα. Πόσος καιρός θα χρειαστεί? Ένας μήνας. Ένας μήνας! Και δεν μπορώ να σας βοηθήσω να τους νικήσετε. Μπορώ όμως να τους φοβερήσω. Για πού νομίζεις ότι το έβαλες, νεαρέ μου? Διάλειμμα. Αυτό ξέχνα το. Ο κανονισμός απαγορεύει αυστηρά στα παιδιά με σοβαρούς τραυματισμούς να βγαίνουν έξω στο πρόβλημα. Μα έχουμε διάλειμμα. Πού άλλο μπορώ να πάω? Περνάς στο διάδρομο, κατεβαίνεις τις σκάλες, αίθουσα 51. Εσύ εκεί, άσε κάτω την μπανάνα. Αυτό κι αν είναι ωραίο θέαμα! Ο Φίτουλας περνάει το διάλειμμα στην αίθουσα 51 με τα χλωμά παιδιά. Τα χλωμά παιδιά, ποιοι είναι αυτοί? Τα χλωμά παιδιά είναι όσα προτιμάνε να μένουν μέσα την ώρα του διαλύματος. Οι πιο φίτουλες όλων. Πιο φίτουλες και από μένα. Και ο DJ θα γίνει κολλητός τους. Δεν θα μου φανεί περίεργο αν γίνει κι αυτός χλωμό παιδί. Μην τον ακούς, TJ, δεν ξέρει τι του γίνεται. Α, ναι, έχεις ακουστά τον πασμένο Sedgwick? Ποιος είναι αυτός? Πριν 3 χρόνια ο Sedgwick ήταν φυσιολογικός σαν εσένα και εμένα. Μια μέρα όμως όλα άλλαξαν. Ήταν Δευτέρα. Μόλις είχε χτυπήσει το κουδούνι και όλα τα παιδιά βγήκανε για να παίξουνε. Βγήκε κουτσένοντας και ο Sedgwick. Ο βλάκας είχε σπάσει το πόδι του, παίζοντας μπάλα με λιμένα τα κορδόνια. Οπότε, αντί να βγει έξω στο προαύλιο, μάντεψε που τον έστειλε η Finster. Στην αίθουσα 51. Και δεν τον ξαναείδανε ποτέ. Τα χλωμά παιδιά πήρανε το Sedgwick και θα πάρουνε και εσένα τώρα, φουκαρά μου. Τι πάτησες, δεν γλιτώνεις. Πού είχα μείνει? Ναι, αίθουσα 51. Σβέλτα, νεαρέ μου. Όχι, DJ, μην πας! Χαλαρώστε, μην ανησυχείτε για μένα. Δεν έχω παρεδώσει με κανένα χλωμό παιδί. Όχ, ένας παρήσακτος. Και γύρεξανε! Γεια και χαρά σου! Είμαι ο Φρανκ, από εδώ η συντροφή μου. Ο Ρόντνεϊ, Γεια χαρά! ο Στίβ Αλόχα, και ο αμίγο. Καρλ. Στίβ, τα αποτελέσματα! Φαίνεται πως έχει σπάσει την κλίδα του. Γι' αυτό τον έστειλαν και διάλειμμα εδώ στην αίθουσα 51. Πολύ καλά, βαρέψουνε ο Φερμένε. Λοιπόν, πίσω στο Βατερλό, όπου ο Wellington αποθεί το στρατό του Ναπολέοντα. Λοιπόν, πώς είναι DJ? Προσπάθησε να σβήσει το μυαλό σου? Ένας από αυτούς μάλλον το επιχείρησε, αλλά τον τρόμαξε. Αυτός είσαι. Κράτα γερά, DJ. Εμείς είμαστε εμείς και αυτοί. Και εσύ είσαι ένας από εμάς. Το ξέρω, Σπινέλη, μην ανησυχείς. Τους τύπους τους παίζω στα δάχτυλα. Σχεδιάζω ένα απίθανο jet που μετασχηματίζεται σε ρομπότ. Έξεχα, Στίβ, μα λάβε αυτό υπόψη σου. Το δικό μου γίνεται φτερωτός δεινόσαυρος. Πρόσεξε τις υποδοχές εδώ και για τους σπόρους ανάπλες των φτερών. Τέλειο! Άιτο σένα. Γεια χαρά! Αναρωτιόμασταν αν θες να παίξεις μαζί μας. Συγγνώμη για το μπαλαραφέτη. Δεν πειράζει. Το καλύτερο όταν παίζεις με ένα τέτοιο μηχανισμό είναι να τον λύνεις και να τον ξανασυναρμολογείς. Και το χειρότερο? Τι διαβάζεις εκεί? Ένα κόμιξ με ήρωα τον τιμωρό. Μάλλον δεν το... Το τιμωρό! Διαβάζεις τιμωρό? Ναι. Κοίτα, το τεύχος 417! Ο Κίνδυνος δεν πάει για ύπνο. Με το συλλεκτικό τρισδιάστατο εξώφυλλο! Μα το μπλούτονα! Τιμωρός είναι απίθανος. Έχω ένα αποκεγραμμένο τεύχος από τον ίδιο. Ο παδί του τιμωρού. Ποιος θα το φανταζόταν? Ποιος θα το φανταζόταν? Γεια σας, παιδιά. Σκέφτηκα πως θα θέλατε να δείτε το τεύχος 606. Σήμερα είναι Τρίτη, DJ. Τις Τρίτες παίζουμε κάστρα και δράκους. Μπορείς να συμμετάσχεις. Εντάξει. Όλοι παίζονται τα χαρακτήρα. Εγώ είμαι ο Γέντορ, ο Βάρβαρος. Εγώ ο Βίτσο, ο Γλυρικός, ο Κάρλο Νάνος. Κι εγώ Κνάρφο Ξυφομάχος. Πήραμε τα ονόματά μας προφέροντας ανάποδα τα πραγματικά μας ονόματα. Άρα, DJ, ο χαρακτήρας σου θα λέγεται JD. JD, θες ως εξωτικό? Ναι, δεν έχω τίποτα καλύτερο να κάνω. Το παιχνίδι αρχίζει. Ταξιδεύετε μέσα στο δάσος του σκότους. Ένα στοιχείο ξεπετάγεται από μια καυτή θερμοπηγή. Στα χέρια του κρατά 2 αντικείμενα. Ένα γυαλιστερό μπλε μπουκάλι και ένα μαγεμένο σαλιγκάρι.
Μια γερόντισσα έρχεται να σε συγχαρεί. Όταν ξαφνικά εμφανίζεται ένας δράκος κάτω από τη σάρπα της. Ρίξε το τζάρι, JT, ρίξε το τζάρι. 77! Το σπαθί σου δεν διαπερνά το δράκο. Μα έχω 7 επιπλέον πόντους από το μαγικό μανδύα! Ο JT έχει δίκιο. Και λόγω της εγκύτητάς του με το κάστρο Vermilion. Σκοτώνει το δράκο. Είσαι αφέντης του ένατο επίπεδου. Χαίρετε και υγεία, Ναι! JT, όμως σου. Φαντάζεσαι σχεδόν απίθανο, μα πράγματι πέρασε ένας μήνας. Η κλίδα σου κατρέφθηκε. Έχεις δίκιο! Εξαιτίας αυτού, σου ζητώ να έρθεις μαζί μας απόψε. Σου έχουμε μια έκπληξη. Μια έκπληξη! Σαν τι! Τι έχετε ετοιμάσει! Αν σου το λέγαμε θα έπαβε να είναι έκπληξη. Κοίτα τη Τζέι, η κομικούπολη. Πω! Δεν είχα ακουστά αυτό το μέρος! Ναι, δεν δέχονται επισκέψεις από τον κάθε τη Χόντα. Προχώρα. Ένας ολόκληρος κόσμος από χλωμά, παιδιά! Για που το βάλες ηλιοκαμένε. Χαλάρωσε, είναι μαζί μου. Συγχώραμε. Δεν ήθελα να προσβάλλω ένα ξυφομάχο 300ου επίπεδου. Σε συγχωρώ αυτή τη φορά, μα πρόσεχε. Η Δαμόκλειο σπάθη κρέμεται επικίνδυνα πάνω από το κεφάλι σου. Ευχαριστώ! Παρακαλώ. Μα τώρα παρατηρείς αυτή τη βιτρίνα. Διάλεξε κάτι. Θεώρησε το δώρο από τον Ρόντνεϊ, τον Στίβ, τον Γκάρλ και εμένα. Ένα δώρο αποχωρισμού και ένα δώρο φιλίας. Θα μας λείψεις. Παιδιά, θα ήταν τιμή μου. Μα μόνο αν μ' αφήσετε να ανταποδώσω την καλοσύνη σας με μια δική μου έκπληξη. Πίσω με τους φίλους μου στον καθαρό αέρα. Ας παίξουμε μπάλα. Ο Λόσον είναι ήδη εκεί, περιμένει να τον τζακίσουμε. Έγινε, παιδιά. Περιμένετε όμως για να έρθουν και οι άλλοι μου φίλοι. Άλλοι φίλοι. Μια στιγμή. Θες να παίξουμε με τα χλωμά παιδιά? Εγώ δεν παίζω με χλωμά παιδιά. Α, έλα τώρα. Δεν διαφέρουν από εμάς. Σε χαιρετίζω, JT. Α, η Γκέρτσεν Γκράντλερ, η βασίλισσα της ομορφιάς. Με ξετρελαίνει. Δεν ξέρω τι... Βρε, τι έχουμε εδώ. Ο Μάπας και τα χλωμιασμένα κολλητάρια του. Ωραία, τώρα αρχίζει να το συμπονώ. Άντε πιτσιρίκο, θα παίξετε εσύ και οι ασπουλιάρες φίλοι σου καμιά φορά. Αυτό ήταν, θα τους τσακίσω. Αυτή είναι μια μπάλα. Το μόνο που κάνετε είναι να την κλωτσάτε. Αχα, εξού και το όλο με κλωτσόμπαλα. Στίβ, αρχίζεις πρώτος. Καλή τύχη. Χτύπησε τον εαυτό του με την μπάλα. Άντε σπιτάκι σου. Όχι, τρέχα στην πρώτη βάση. Είσαι εκτός. Ίσως τα παιχνίδια έπρεπε να λέγεται κλώτσα και τρέχα στην πρώτη βάση. Όχι μπασμένε, όχι άλλα χλώμα παιδιά. Η ομάδα μου θα σκάσει από τα γέλια. Πω, ο μπούφος με τα γυαλιά, τι πλάκα. Και εκείνος ο άχρηστος, ο φίλος του. Σταμάτα πια μπασμένε, σταμάτα, όχι άλλο. Φτάνει πια. Πρέπει να τον σταματήσουμε την Τζέι. Μην τα βάλει με τον Λόσον. Δεν είναι τυχαίος, Vince. Είναι ένας ξυφομάχος επίπεδου 40. Εάν έχεις πρόβλημα με εμένα ή τους φίλους μου, σε παρακαλώ να το πεις απευθείας σε εμένα. Εντάξει, έχω πρόβλημα με εσένα. Τυχαίνει λοιπόν να έχω και εγώ πρόβλημα με εσένα. Ωραία, γιατί δεν σε χωνεύω. Ούτε και εγώ σε συμπαθώ ιδιαίτερα τότε. Ναι, κοίτα πως είσαι παλιό, φίτουλα. Είπες σε μένα φίτουλα? Ό,τι βλέπω λέω. Εντάξει, ως εδώ, θα σου κάνω αυτό που κάνετε στον πασμένο Sedgwick. Πού είναι το αστείο? Δεν ξέρεις τι σου γίνεται, φιλαράκο. Εγώ είμαι ο μπασμένος Sedgwick. Μα, μπασμένε, είσαι ψηλός. Αναπτύχθηκα και είμαι ευτυχισμένος. Μα, πώς μπορείς να είσαι ευτυχισμένος με αυτούς τους τύπους? Είναι φίλοι μου. Ο μπασμένος προτιμάει να ράζει με αυτούς παρά με εμάς. Πρέπει να καθίσω. Εκτιμώ την προσπάθειά σου να μας συμπεριλάβεις στο παιχνίδι του EJ, μα για να είμαι ειλικρινής προτιμώ να μείνω μέσα. Έχει πολλούς σπαστικούς όταν Λόσον εδώ πέρα έξω. Χαίρε και υγιεινε, JT. Χαίρε και υγιεινε, Knarf. Λοιπόν, την Τζέι τελικά φαίνεται πως το φυτόριο είναι θέμα αντίληψης. Ναι, αλλά ένα πράγμα δεν καταλαβαίνω. Πώς το κάνετε αυτό το κόλπο με τα δάχτυλα? Λοιπόν, παιδιά, αν δεν σας πειράζει να μην παίξουμε μπάλα,